Η σεζόν για τη Football League ξεκινά και η σεζόν της Fan Camera. Είμαστε οργανωμένοι, διαπιστευτήρια, τα κόλπα μας, τα χαρτιά μας, τα ταυτότητες μας. Είμαστε έτοιμοι για ταξίδι. Πρώτος προορισμός, Αίγυο. Πανεγιάλιος ΑΕΚ, πρώτη αγωνιστική. Εδώ είμαστε. Η χρονιά ξεκινάει στο Αίγυο με ΑΕΚ να φιλοξενείται. Γι' αυτό και η ομάδα του Μουράτ Σεροπιάν 24 ώρες πριν από την αναμέτρηση με τον Δικέφαλο είναι στο γήπεδο και κάνει την τελευταία της προπόνηση. Την κερκίδα πάνω ο μοναχικός κύριος είναι ο γενικός αρχηγός της ομάδας. Φτάσαμε και ζέστη σήμερα. Τι κάνετε, καλή χρονιά. Καλώς σας βρήκαμε και πάλι. Κρατήσαμε 17 παίκτες από την περσινή ομάδα, συμπληρώσαμε το ρόστερ. Αυτή τη στιγμή έχουμε 28, άρα 11 παίκτες παραπάνω από πέρσι. Σήμερα απαγορεύεται να μιλήσουν έτσι οι παίκτες. Δεν μιλάει κανένας, δεν θα πλησιάσει κανένας εκεί πέρα. Εκτός γηπέδου, μας βρούμε, επιτρέπετε, είσαι ο γενικός αρχηγός. Εκεί πέρα από μένα μπορείτε να πάρετε το βρείτε και να το μιλήσετε. Θέλουμε βοήθεια γι' αυτό. Πού μένει ο αρχηγός, έχεις καμία διεύθυνση κάτι? Εδώ. Μυστική. Μυστική. Αυτή είναι η διεύθυνση. Μυστική. Επιτρέπετε, άμα θέλει να μιλήσει ο coach. Ωραία. Γιάννη, μέσα στον κόσμο που έχει έρθει κάνουν πρόβα για αύριο και έχει πρόβα και τρομπέτα. Δες εδώ. Και αυτό το μαλίκι καλά και τρομπέτα δεν πρόκειται να την ξεχάσω. Τι κάνεις? Καλώς σε βρήκα πάλι. Καλή χρονιά. Να είσαι καλά. Για να σε δω. Μόνο τα κάβαλα ξέρω να παίζω. Πρόσεξε με, κοίταξε με. Είσαι κοντά. Εντάξει, θες λίγο προπόνηση. Λίγο. Για να δούμε και η underground τι γίνεται. Χαίρετε. Τι έγινε? Sorry εδώ, τι, πετάς σκουπίδια? Πέτρος. Τάκης. Τάκη, τι είναι, τι βγάζεις εδώ? Το χαρτί που θα πεταχτεί αύριο. Τα Ναι. μπομπονέρα και έτσι. Ναι, ναι. Είναι Από εφημερίδες. εφημερίδες, περιοδικά. Είναι μια προετοιμασία. Εσείς τα βλέπετε στην τηλεόραση, τα πετάει ο κόσμος. Δεν ξέρεις ότι άλλος κάθε 5 ώρες να μαζέψει σακούλες και είναι και άλλοι φαντάζομαι έξω, Η αυριανή στολή μας. Είναι η φετινή, έτσι, Γιάννη εδώ. Ναι, η φετινή. Πρεμιέρα ο Πανεγιάλου με την ΑΕΚ παίζει με αυτό, άρα η ΑΕΚ παίζει με κίτρινα. Ναι. Λογικά, έτσι. Για δείξε μας και τα υπόλοιπα. Μαύρη θύελα, τι θα φόραγε? Μαύρη θύελα, μαύρα γράμματα. Εντάξει, λογικό είναι. Αυτό το ωραίο χρωματάκι. Τι την εμφάνιση, ροζ, Ναι. Juventus. Γιούβε. Αυτή εδώ. Να φέρνουμε άπλυτα κι εμείς από το σπίτι. Σε γνωτήρια μου τα πήρανε. Νοικοκύρης άνθρωπος είσαι. Έχουμε νοικοκυρεμένη διοίκηση. Μπορώ να το πω αυτό. Εγώ ξέρω ότι τώρα μας παρακολουθούν και γυναίκες. Λέει ο Τάκης ξέρει να βάζει βιντήριο, ξέρει να σιδερώνει, είναι δικό μας άνθρωπος Και είναι. να σκουπίζω και να σου καρίζω. Αυτός είναι ο Τάκαρος. Να είσαι καλά, τα λέμε αύριο. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ. Είδατε πώς είναι οι εμφανίσεις τώρα. Να και πώς ήταν η εμφανίση το 27 της πρώτης ομάδας. Το πιο ωραίο είναι αυτό εδώ. Δροσιά στο στήθος. Έτσι. Φτάνει μέχρι τον αφαλό το άνοιγμα. Αυτά είναι. Λοιπόν, φτάσαμε στο μέρος που μας στείλανε να βρούμε τον προπονητή του Πανεγιάλου, τον Μουράτ Σεροπιάν, σε αυτό εδώ το περιβάλλον το οποίο είναι παραδεισένιο. Βασικά εδώ παίζει να γίνεται και προπόνηση, είναι τόσο μεγάλος ο χώρος. Χαίρετε, ψάρεμα ή καθάρισμα? Τι έγινε? Παλιός παίξω Αγιαλιού κι εγώ. Έπαιζες Παλιά. αυτό το κορμί? Μην κοιτάς που πάει και κάποτε ήταν. Αποδείξει έχεις γι' αυτό? Και έχεις και ο ΤΕ εδώ? Πώς θα βλέπεις Πανεγιάλιο? Δεν πας γήπεδο, το κάτσε το βλέπεις εδώ? Πάμε από την αρχή και στις προπονήσεις και σε όλα πάντα. Έχεις παίξει με ΑΕΚ πότε δηλαδή εσύ? Το 84-85 φιλικό είχαμε παίξει εδώ που ήταν Σιδηρόπουλος, Τόσκας, τέτοιο. Οπότε μπορεί να πας στο γήπεδο αύριο με την ΑΕΚ και να τους πεις γατάκια όταν έπαιζα εγώ με την ΑΕΚ δεν είχατε γεννηθεί. Αυτά είναι σίγουρα. Αυτά λέει.
Πες μου τώρα που μένει ο Σοροπιάν, σε ποιο όροφο είναι να τον βρω. Ωραία, πάμε. Αυτό είναι surprise, κατευθείαν. Χαίρετε. Καλά, που βρήκατε κι αυτό. Λοιπόν, θα μας τα πεις τώρα εδώ, σε συλλαμβάνουμε, δεν μπορώ να πάω πουθενά, δεν έχω σκάφη πουθενά. Ερχόμαστε να μας τα πεις. Έλα, Γιάννη. Εδώ είσαστε παραδεισένιο όμως, έτσι. Τι βλέπω εδώ, ετοιμάζουμε για την ΑΕΚ τα σχέδια. Κρυφοκοιτάμε δεκάδες τώρα εδώ και τέτοια. Λοιπόν, συγγνώμη, αλλά εγώ ήρθα να στην πω ότι έφυγες από τα Χανιά, από εκεί Βενετσιάνικα λιμάνια, ωραία πράγματα κτλ. Και τώρα πήγες και το βλέπω είσαι σε παραδεισένιο περιβάλλον. Κοίτα Γιάννη, τι γίνεται. Κοίτα περιβάλλον εδώ που έχουμε στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Καλά είναι εδώ. Είναι αρκετά καλά. Στα Χανιά ήταν ωραία, αλλά και εδώ είναι εξίσου καλά. Τώρα μεταξύ μας εκεί που βάζει την τσίβρα στο συμβόλαιο, τι είχε φέτος σαν, πώς το λέμε, μεγάλο μπόνους, play-off, άνοδος. Πραγματικά ο στόχος και της ομάδας αλλά και δικός μου είναι τα play-off και μόνο τα play-off. Οτιδήποτε άλλο θα λέγαμε ότι δεν έχει θέση. Θα έλεγα ότι πλην της ΑΕΚ όλες οι άλλες ομάδες είμαστε πολύ κοντά. Από Κρήτη Αίγυο και από Κρήτη με πέρασμα πετυχημένο πέρσι. Καλή σεζόν εύχομαι. Γεροί όλοι ατραυμάτες που λέμε το σημαντικότερο στο ποδόσφαιρο, όλοι γεροί να είναι. Και ταμείο κάνουμε στο τέλος πάντα. Να είσαι καλά. Εδώ κοίτα. Όχι. Και Αγία Σοφιά. Και όλα αυτά τα βρίσκουμε στο Αίγυο, έτσι. Εδώ στα Διχελιώτικα, λίγο πριν μπούμε στο Αίγυο. Είστε εσείς εδώ? Ναι. Αλήθεια. Πέτρος. Αντώνης. Και Αντώνη, τι να πω, έχουμε μείνει άναυδοι. Εδώ ήρθαμε εμείς για τον Πανηγιάλο και έχουμε βρει ΑΕΚ. Τη μέρα που παίζει με την ΑΕΚ μετά από 16 χρόνια. Να σε καλά, να σε καλά. Άρα ΑΕΚ της. Αν και έχω δει και κασκόλ του Πανηγιάλου απ' έξω. Εντάξει, σαν αγιώτες πρέπει να έχουμε και τις πόλεις μας, τα εμβλήματα που λέμε. Δεν έχω δει ούτε στη Νέα Φιλαδέλφια τέτοιο σπίτι. Ο μοναδικός δικέφαλος αετός υπτάμενος. Έχεις δει εσύ ξανά υπτάμενο? Πότε? Λοιπόν, αυτό ήταν το ψώνιο με να τον φτιάξω και τελικά πιστεύω τα κατάφερα. Έτοιμος. Η καρδιά είναι μοιρασμένη σήμερα. Μοιρασμένη. Θα χαρώ και με το ένα και με το άλλο. Τα πανώ έτοιμα εδώ στην πόλη συντονισμένα. Άρα παιδιά και ο παδί της ΑΕΚ, τι έγινε, οργανώνεστε, τι κάνετε? Από Αίγυο ή έχετε έρθει από αλλού εσύ? Αίγυο Πάτρα. Αίγυο Πάτρα. Έχει πολλούς αξίες εδώ πέρα τελικά. Η περιοχή έχει πολλούς. Σε Κυριλαίο μαγαζί με τον μπαίνει στην πόρτα ποδόσφαιρο. Τι μουρλια έχουν εδώ πέρα. Λοιπόν, ο Γιάννης εδώ είναι ο υπεύθυνος του καταστήματος και πρέπει να απολογηθεί τι συμβαίνει εδώ. Πάνω φωτογραφία είναι ΑΕΚ Πανηγιάλιος το 1962. Δεν έβαλε σήμερα επειδή είναι αγώνας. Αυτή η φωτογραφία υπάρχει από τότε που έγινε το μαγαζί και το μαγαζί είναι από το 87. Είναι το πιο παλιό μπαρ στο Αίγυο. Κατορθώσαμε και το ποδόσφαιρο στο Αίγυο είναι αυτό που πρέπει. Έλα μωρέ, 5-6 κόσμο θα έχει μόνο, δεν χωράει άλλους γι' αυτό. Δεν έχουμε άλλους. Γιάννη, χάρηκα πολύ. Χαιρετώ. Ραντεβού στο γήπεδο. 5 παρά 25. Αυτή την ώρα η αποστολή της ΑΕΚ φτάνει στο γήπεδο του Αιγείου. Μισή ώρα πριν από την έναρξη της αναμέτρησης, ο πρόεδρος της ΠΑΕΚ, ο Δημήτρης Μελισσανίδης, έχει φτάσει στο γήπεδο και κάθεται δίπλα από τον θρυλικό σκόρερ της Ένωσης, το Θωμά Μαύρο, που επίσης είναι στο γήπεδο εδώ του Αιγείου. Όλα έτοιμα για τη μεγάλη σέντρα του πρωταθλήματος. Η ΑΕΚ ξεκινά την πορεία της από το Αίγυο και ο Πανηγιάλιος έχει γεμίσει το γήπεδο για να την υποδεχτεί. Βρήκαμε το σερίφη της πόλης, ο οποίος μας έχρισε, αν θυμόσαστε, καουμπόιδες. Και είναι πάλι εδώ. Δεν πειράζει που έχασε η ομάδα. Όχι, γιατί δεν παίξε πολύ δυνατά η ομάδα. Δεν φοβάμαι τίποτα. Ενώνουμε τους οπαδούς όλης της Ελλάδος. Ακριβώς. Δεν έχω φοβηθούμε τίποτα. Αυτό θα κάνουμε. Θέλω να μου πεις πού να πάω από σένα, ρε παιδί μου, πού να πάω. Θέλω τώρα να πας στη Λαμία, στο επόμενο ταξίδι σου, να μου βρεις το Περιτερά που δουλεύει σε ένα περίδρο και πάει με την Εθνική Ελλάδος και μπαίνει μέσα στη Βραζιλία. Δίπλα στην Εθνική Ελλάδος. Ψάχνω να βρω Περιτερά που πάει η Βραζιλία, αλλά είναι από τη Λαμία. Είναι από τη Λαμία. Άρα πάω Λαμία. Μπράβο. Καουμπόικο, γυλαίκο, σερίφη. Τελείως. Για να σε δω. Είπαμε φέτος θα ενώσουμε όλους τους οπαδούς. Το είπαμε. Δεν το πιστεύω, Θεέ μου. Τι είναι αυτά που κάνεις, γιατί κάνεις τέτοια πράγματα. Γιατί είσαι σερίφη της πόλης, είσαι ή δεν είσαι? Κάνεις τέτοια πράγματα τώρα. Τελείωσε. Κρατάω εγώ την μπλουζά για τη συλλογή μου.
Αυτή είναι η τρίτη εμφάνιση του Πανηγιάλη, ωραία. Τι μου φέρε τώρα, Θεέ μου, δεν το πιστεύω. Τώρα σε σερήφιση. Δεν το πιστεύω με τίποτα. Φεύγω για Λαμία. Σ' αγαπώ πολύ. Σ' αγαπώ πολύ. Καλό βράδυ.